Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να ξεκινήσουμε το πρόγραμμά μας. Θέλω να έχετε όρεξη, θα βελτιώσουμε το μεταβολισμό μας, τη φυσική μας κατάσταση και δεν θα χρειαστείτε τίποτα άλλο πέρα από ένα στρώμα. Έτοιμοι λοιπόν, θα πάμε με το ζέσταμα, το οποίο είναι απαραίτητο για να αποφύγουμε τραυματισμούς. Μην το ξεχνάτε ποτέ. Και απαραίτητες οι διατάσεις στην αρχή και στο τέλος του προγράμματος. Πάμε σιγά σιγά, βηματάκι. Εδώ να πατάει σταθερά το πέλμα και θέλω το χέρι σας λυγισμένο μπρος-πίσω. Αντίθετο χέρι, αντίθετο πόδι. Εδώ και σιγά σιγά θα αυξάνουμε το ρυθμό. Θέλετε να πάρετε βαθιές εισπνοές. Εισπνέω, έκπνεω, εισπνοή, έκπνοη. Ξανά. Εισπνέω, έκπνεω. Και πάμε δυνατά, πατάει όλο το πέλμα κάτω. Μπρος-πίσω το χέρι. Εδώ. Σιγά σιγά. Θα ανεβάσουμε σιγά σιγά τους παλμούς. Εδώ και τα δύο πόδια μαζί τώρα. Εδώ λυγίζω, τεντώνω. Λυγίζω, τεντώνω. Για 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Και πάμε ξανά βήμα. Βήμα και θέλω τα χέρια σιγά σιγά πάνω από το κεφάλι. Εδώ, τεντώνω. Τεντώνω. Ψηλά, ψηλά. Θα πάμε και τα δύο πόδια μαζί τώρα. Εδώ, ψηλά. Για 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ξανά. Για 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και βήμα. Πιο ψηλά τα γόνατα τώρα. Πιο ψηλά τα γόνατα. Θέλω να πατάει πολύ καλά το πέλμα κάτω. Εδώ ανεβάζω όσο πιο ψηλά γίνεται τα γόνατα. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Και τα δύο πόδια μαζί τώρα και ψηλά τα χέρια. Για 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Και πάμε πόδια σε διάσταση εδώ. Και λυγίζω, τεντώνω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και να αλλάξει τώρα στις μύτες τα πόδια. Και ίδιο χέρι, ίδιο πόδι. Ψηλά τα χέρια πάνω από το κεφάλι. Για 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Ξανά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και τα δύο χέρια μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πάμε για άλλα 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Και πάμε για μερικές διατάσεις τώρα. Πάμε για το πίσω μέρος του ποδιού εδώ. Σιγά σιγά. Το ίδιο πόδι τώρα φέρτε το πίσω. Αν δεν έχουμε ισορροπία μπορούμε να στηριχτούμε από μία καρέκλα. Ή αλλιώς εντώστε το άλλο χέρι. Εδώ και χαμηλά το γόνατο και σπρώχνω πίσω το μυρό. Εδώ. Το άλλο πόδι. Πίσω. Σπρώχνω πίσω το μυρό. Εδώ. Χαλαρά. Εδώ για τον προσαγωγό. Λυγίζω το ένα πόδι, τεντώνω το άλλο. Εδώ, όπως είμαι, πόδια σε διάσταση. Φέρνω τα χέρια πίσω και σκύβω αργά. Άργα. Τραβάω προς τα κάτω τα χέρια. Εδώ και να αλλάξει. Αντίθετο χέρι, αντίθετο πόδι. Εδώ. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή. Ψηλά. Και ξεκινάμε σιγά σιγά. Θα κάνουμε 4 σταθμούς. Θα είναι από 45 δευτερόλεπτα η αερόβια άσκηση και περίπου 1 λεπτό θα είναι ο κάθε σταθμός δύναμης. Θα ξεκινήσουμε με ελαφρύ τρεξιματάκι. Περίπου αυτό πρέπει να είναι στα 45 δεύτερα. Πάμε σιγά σιγά. Εδώ.
Εδώ πρέπει να συνεχίσετε 45 δεύτερα. 3 αερόβιους σταθμούς και 1 δύναμη. Εδώ, και όσο περνάει η ώρα, θα αυξάνουμε την ένταση. Υπολογίζουμε περίπου 45 δεύτερα αυτός ο σταθμός. Γρήγορα, να παίρνετε βαθιές εισπνοές, μην κρατάτε την αναπνοή σας. Τρέχουμε. Λοιπόν, πάμε από τον ένα σταθμό. Εδώ, σιγά σιγά. Ανοίγω, κλείνω, ανοίγω, κλείνω, ανοίγω, κλείνω, ανοίγω, κλείνω, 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 ανοίγω, κλείνω, κλείνω, ανοίγω, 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 κλείνω. Και θα κατεβαίνουμε όλο και πιο χαμηλά. Ανοίγω, κλείνω, κλείνω. Και πάμε τώρα σιγά σιγά με άρση ποδιού. Γόνατα ψηλά. Γόνατα. Γόνατα. Όσο πιο ψηλά γίνεται. Κοντά στο στήθος. Εισπνοή και εκπνοή. Ψηλά. Πιο ψηλά. Κουράγιο, λίγο ακόμα. Μην μειώνατε την ένταση. Είμαστε ακόμα στην αρχή. Εδώ. Πάμε τώρα για το πάνω μέρος του σώματος. Εδώ θα χρειαστούμε το στρωματάκι. Εδώ. Πάμε στα push-ups. Εδώ. Αν είστε πιο προχωρημένες, θα τα κάνετε με τεντωμένα τα πόδια. Οι αρχάριες εδώ στα γόνατα. Εισπνέω, βγάζω αέρα. Λυγίζω κάτω. Αυτό περίπου στο 1 λεπτό. Εδώ, ξεκουραζόμαστε λίγο. Φέρνουμε πίσω τα χέρια. Να κάνουμε μια διάταση για το στήθος. Εδώ και πάμε πάλι αερόβιο. Γρήγορα, σηκωθείτε πάνω. Και πάμε στον επόμενο μας σταθμό. Κουράγιο. Άντε, τρέξιμο γρήγορα. Γρήγορα τρεξιματάκι. Εδώ. Είπα, μην ξεχνάτε να αναπνέετε. Είναι πολύ σημαντικό. Πολλοί κάνουν το λάθος και κρατάνε την αναπνοή τους. Και αν δεν μπορείτε πάλι να τρέχετε, υπάρχει και άλλος τρόπος. Εδώ. Γρήγορο βήμα. Γρήγορο βήμα. Και όσο προχωράει ο καιρός που θα βελτιώνει τη φυσική σας κατάσταση, θα κάνετε γρήγορο τρεξιματάκι. Και ακόμα πιο γρήγορα θα το πάμε τώρα. Πάμε τώρα στο δεύτερο. 45 δεύτερα. Λίγο πιο γρήγορα. Αλλά και πάλι, και αν εδώ δεν μπορείτε, θα κάνετε γρήγορο περπάτημα. Εδώ. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Ακόμα πιο γρήγορα. Είμαστε στις μύτες τώρα των ποδιών.
Εδώ βάλτε λίγο περισσότερη ένταση. Και αν κουράζεστε, δεν θα σταματάτε απότομα, γιατί πέφτουν απότομα οι παλμοί. Θα κάνετε αυτό εδώ. Γρήγορο περπάτημα. Γρήγορο περπάτημα. Εδώ. Με αυτό το ρυθμό θα σταματάτε. Και βέβαια, εισπνοή, εκπνοή. Εδώ. Και πάμε σε αυτό εδώ τώρα. Ανεβάζω ένα λάξ, τα πόδια και τα χέρια. Εδώ. Όσο πιο ψηλά μπορούμε. Αν δεν μπορώ τόσο ψηλά, δεν βάζω χαμηλά τα πόδια. Αλλιώς προσπαθώ αρκετά πάνω και συνδυάζω και τα χέρια μαζί για να ανέβουν αρκετά οι παλμοί. Εδώ. Και να βελτιώσουμε και την κυκλοφορία του αίματος. Εδώ. Ανεβάζω. Άστε που κάνουμε 2 σε 1, δηλαδή και βελτίωση της φυσικής μας κατάστασης, αλλά αυτή τη στιγμή δουλεύουμε και ρουφούς. Εδώ και περνάμε λοιπόν από τους αερόβιους σταθμούς, πάμε τώρα σε κοιλιακούς. Δύναμη. Εδώ πάμε στο 1 λεπτό περίπου. Εδώ, σαπλώνουμε πίσω. Τα χέρια πίσω από την αυχένα, ψηλά το πηγούνι. Δεν πιέζω το πηγούνι στο θώρακα, ούτε κλείνω αγκώνες όταν ανεβαίνω προς τα πάνω. Το κεφάλι μου το αφήνω χαλαρά πάνω στα χέρια. Το στηρίζουν τα χέρια. Και δεν πιέζω με το κεφάλι να ανέβω πάνω. Εδώ πιέζω με το πάνω μέρος της κοιλιάς. Βγάζω αέρα πάνω. Εδώ και δουλεύω περίπου στο 1 λεπτό. Εδώ. Ανεβαίνω προς τα πάνω, πιέζω. Και αν αντέχουμε βέβαια, όσο περνάει ο καιρός, θα κάνουμε και παραπάνω από 1 λεπτό. Δηλαδή θα συνδυάζουμε 2 ασκήσεις μαζί. Περνάει το 1 λεπτό, κάνουμε τους κοιλιακούς, δουλεύουμε το πάνω μέρος της κοιλιάς και μπορούμε συγχρόνως να δουλέψουμε και το κάτω μέρος. Και αλλάζουμε το ασκησιολόγιο. Να θυμάστε πάντα, γιατί κάθε σου λείψη θέλουμε 3 αερόβιους σταθμούς, 45 δεύτερα και 1 λεπτό περίπου δύναμη για να έχει και το περιθώριο η καρδιά να ηρεμήσει. Εδώ. Και να δουλεύω και διαφορετικές μυϊκές ομάδες. Εδώ. Λάτε χαλαρά, πάμε πάλι πάνω για να πάμε στους επόμενους αερόβιους σταθμούς. Πάμε λοιπόν στον επόμενο σταθμό. Πάμε γρήγορο τρεξιματάκι, σαν να κάνετε σχοινάκι. Έτσι. Πάμε ένα λάξ στα πόδια. Ένα λάξ. Και τα χέρια μαζί. Εδώ. Σιγά σιγά. Εδώ και τα 2 πόδια μαζί. Και να αλλάξει τα πόδια. Και τα 2 πόδια μαζί. Και βέβαια όσο περνάει ο καιρός πρέπει να ανεβαίνετε ακόμα και πιο ψηλά. Ακόμα. Πάμε στον επόμενο σταθμό που είναι εδώ. Πόδια όλο και πιο ψηλά. Αντίθετο χέρι, αντίθετο πόδι. Εδώ. Δώστε δυνατή κλωτσιά. Όσο πιο ψηλά γίνεται τα πόδια. Όσο πιο ψηλά. Εδώ. Δυνατά. Ανεβάστε πόδια όσο πιο ψηλά γίνεται.